Οι περισσότεροι όταν θέλουν να χάσουν κιλά μειώνουν τις θερμίδες τους. Πρέπει να τρώμε λιγότερο έτσι ώστε να χάσουμε κιλά. Πρέπει να προσέχουμε πόσο τρώμε και να ξέρουμε το μεταβολισμό μας και να τρώμε λιγότερο από το μεταβολισμό μας. Δηλαδή να είμαστε σε θερμιδιακό έλλειμμα. Σε αυτό το βίντεο θέλω λιγάκι να μιλήσουμε για το πώς λειτουργεί η φυσιολογία μας. Θα σας δώσω 2 παραδείγματα και ίσως να καταλάβουμε ότι οι θερμίδες δεν είναι το νούμερο που χρειαζόμαστε έτσι ώστε να χάσουμε κιλά. Θα ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα σε σχέση με το νερό. Πόσο νερό πίνετε κάθε μέρα? Το ξέρετε? Το μετράτε? Οι περισσότεροι δεν το ξέρουν και δεν το μετράνε. Όταν διψάσουν, συνήθως πίνουν νερό. Μπορεί κάποιοι να πιέζουν τον εαυτό τους, να πίνουν λιγάκι παραπάνω νερό, αλλά γενικότερα οι άνθρωποι δεν μετράνε το νερό. Απλώς ακούνε τη δίψα τους και πάνε με αυτό. Αυτό γιατί συμβαίνει και γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι πίνουν όσο νερό χρειάζεται? Στην προκειμένη γιατί το νερό είναι ένα απαραίτητο θρεπτικό συστατικό. Αν πάμε παραπάνω από κάποιες ημέρες χωρίς νερό, πολύ απλά θα πεθάνουμε. Έτσι λοιπόν το σώμα έχει μηχανισμούς χτισμένους μέσα του έτσι ώστε να μας επικοινωνήσει μέσω του εγκεφάλου πόσο πίνουμε, αν πίνουμε αρκετά ή ακόμα και αν πίνουμε παραπάνω. Άρα στηριζόμαστε για να πιούμε όσο νερό χρειαζόμαστε στο ίδιο μας το σύστημα το οποίο θα μας ειδοποιήσει και δεν χρειάζεται να ξέρουμε τίποτα παραπάνω. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν έχουμε και τα θρεπτικά συστατικά, την πρωτεΐνη και το λίπος, τα οποία είναι απαραίτητα για να ζήσουμε. Η πρωτεΐνη δεν αποθηκεύεται, χρειαζόμαστε να την παίρνουμε κάθε μέρα, ενώ το λίπος έχει απαραίτητα πάλι θρεπτικά συστατικά, τα οποία το σώμα δεν μπορεί να παράγει από μόνο του. Έτσι λοιπόν, αν δεν παίρνουμε πρωτεΐνη και λίπος, πολύ απλά θα αρρωστήσουμε και σε βάθος χρόνου θα πεθάνουμε. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Ότι πάλι το σώμα έχει χτιστεί έτσι ώστε να έχει μηχανισμούς στους οποίους θα μας ειδοποιήσει αν παίρνουμε μέσω των γευμάτων μας αρκετή πρωτεΐνη και αρκετό λίπος. Ειδικά το λίπος ακολουθεί ένα εντελώς διαφορετικό μονοπάτι όταν μιλάμε για τη χώνεψή του, δηλαδή πηγαίνει μέσα από το λεμφικό σύστημα και έχει κατευθείαν πρόσβαση στο ίδιο μας το λίπος, το οποίο εκρίνει ορμόνες, ένα πλέγμα ορμονών, με την πιο δυνατή να είναι η λεπτίνη, η οποία μας ενημερώνει αν φάγαμε αρκετό λίπος σε εκείνο το γεύμα μας. Και αυτός είναι ο μηχανισμός μέσω του οποίου πολύ απλά δημιουργείται ο κορεσμός και ξέρουμε ότι φάγαμε όσο χρειάζεται το σώμα μας. Ας δούμε ένα άλλο παράδειγμα από το άλλο άκρο λοιπόν τώρα. Είδαμε για το νερό και είδαμε ότι τυπικά οι άνθρωποι δεν μπορούν να πιούν 10 λίτρα νερό, παραδείγματος χάρη. Πίνουν 1,5, 2, 2,5 λίτρα ανάλογα τον καιρό, την άσκηση κτλ. Λοιπόν, όμως ξέρουμε ότι όλοι μας μπορούμε να πιούμε πολύ παραπάνω σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα όταν έρχεται στο αλκοόλ. Είναι πολύ εύκολο να πιούμε 1 και 2 μπουκάλια κρασί, είναι πολύ εύκολο να πιούμε όταν βγαίνουμε έξω 4 και 5 μπύρες και το μόνο τελικά που μας σταματάει δεν είναι η δίψα μας, είναι αν έχουμε ζαλιστεί, αν πρέπει να κάνουμε εμετό ή πώς νιώθουμε γενικότερα. Και αυτό γιατί πολύ απλά το αλκοόλ είναι μια ουσία που δεν είναι απαραίτητη μες στο σώμα μας και βιολογικά δεν έχουμε χτίσει μηχανισμούς έτσι ώστε να κοντρολάρουμε την ποσότητα που πίνουμε. Και γι' αυτό δεν υπάρχει
σταματημός. Μπορούμε να αρχίσουμε να πίνουμε και να μην σταματήσουμε. Και αυτό νομίζω έχει συμβεί στους περισσότερους. Με τον ίδιο τρόπο, οι υδατάνθρακες δεν είναι απαραίτητοι θρεπτικά διατροφικά, γιατί δεν έχουν απαραίτητα θρεπτικά συστατικά το οποίο το σώμα δεν μπορεί να παράγει. Το οποίο σημαίνει ότι αν το σώμα χρειάζεται υδατάνθρακα ή ζάχαρη, γλουκόζη δηλαδή, την οποία χρειάζεται, μπορεί να την παράγει είτε από πρωτεΐνη είτε από λίπος. Και παράγει όσο χρειάζεται το σώμα. Έτσι λοιπόν, δεν έχει χτιστεί ένας μηχανισμός μέσα μας, λόγω της εξέλιξής μας και της βιολογίας μας, που να μας πει ότι πήραμε αρκετούς υδατάνθρακες και τώρα πρέπει να σταματήσουμε. Και έτσι λοιπόν είναι πάρα πολύ λογικό, αν ακολουθήσετε τη σκέψη μου, ότι όλοι μας, αν ξεκινήσουμε να τρώμε, παραδείγματος χάρη chips, ή άλλα φαγητά τα οποία έχουν ζάχαρη, επεξεργασμένες τροφές κυρίως, οι οποίες είναι ψηλές σε ζάχαρη, πολύ απλά μπορούμε να πάρουμε άπειρες θερμίδες χωρίς να χορτάσουμε. Και αυτό που τελικά μας σταματάει, αν θέλουμε να φάμε μόνο αυτή τη συγκεκριμένη τροφή, είναι ότι θα σκάσουμε. Θα φουσκώσει το στομάχι μας και αυτό είναι το τελικό σήμα ότι τελικά δεν μπορούμε να φάμε άλλο. Και φυσικά όλοι ξέρουμε ότι πάντα, ακόμα και σκασμένοι να είμαστε από ένα κανονικό γεύμα, πάντα υπάρχει χώρος για ένα γλυκάκι. Σωστά. Και ακριβώς τώρα ελπίζω να καταλάβετε ότι αυτός είναι ο λόγος ότι δεν υπάρχει χτισμένος μηχανισμός μέσα μας που να ελέγχει τη ζάχαρη. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος με τον οποίο παίρνουμε κιλά. Είναι σχετικά απλό. Τρώμε τροφές οι οποίες δεν έχουν θρεπτική αξία, οι οποίες δεν είναι απαραίτητες για τον οργανισμό μας και γι' αυτό το σώμα μας δεν έχει βάλει μηχανισμούς και όριο στο πόσο μπορούμε να φάμε. Και γι' αυτό το λόγο μπορούμε πολύ εύκολα να παραφάμε υδατάνθρακες και αυτός είναι ο λόγος που παίρνουμε κιλά και έχουμε μεταβολικά θέματα. Τρώμε παραπάνω υδατάνθρακες από όσους χρειαζόμαστε, τυπικά. Έχουμε παραγωγή ινσουλίνης επί καθημερινή βάση παραπάνω από αυτή που χρειαζόμαστε και αυτό μας κάνει να παίρνουμε κιλά και να έχουμε τόσα πολλά θέματα. Έτσι λοιπόν, οι θερμίδες είναι ένας τρόπος έτσι ώστε να μπορέσουν να περιορίσουν ή να βάλουν ένα έλεγχο στην ποσότητα του υδατάνθρακα την οποία μπορούμε να φάμε μέσα σε ένα γεύμα ή μέσα σε μια μέρα. Οι θερμίδες είναι πολύ απλά μια μέτρηση η οποία μετράει την ποσότητα ενέργειας που χρειάζεται για να καταναλωθεί, στην προκειμένη ένα φαγητό, έτσι ώστε να ανέβει η θερμοκρασία κατά 1 βαθμό Κελσίου. Και δεν έχει καμία σχέση με το πόσο πραγματικά χρειάζεται το σώμα μας, γιατί πολύ απλά δεν το ξέρουμε. Το γεγονός ότι, παραδείγματος χάρη, είμαστε ένα συγκεκριμένο ύψος και σε κάποια συγκεκριμένα κιλά, δεν μας λέει τι ανάγκες έχουμε επί καθημερινή βάση. Αν είμαστε άρρωστοι, αν έχουμε πολύ μυϊκή μάζα, αν είμαστε κουρασμένοι, αν κοιμηθήκαμε καλά το βράδυ, οτιδήποτε, όλα αυτές οι παραμέτροι αλλάζουν την φυσιολογία μας, τις ανάγκες μας, το μεταβολισμό μας κάθε μέρα. Και αυτό που χρειάζεται το σώμα μας το ξέρει και έχει τους μηχανισμούς να μας πει πόσο έχει και πόσο δεν έχει μέσω των ίδιων μας των ορμονών. Αν λοιπόν ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, τότε πρέπει να φτιάξουμε ένα διατροφικό πρόγραμμα, το οποίο να στηρίζεται κυρίως στο λίπος και στην πρωτεΐνη, έτσι ώστε να χορταίνουμε, και απ' την άλλη τους υδατάνθρακες να τους έχουμε για τα θρεπτικά συστατικά τα οποία μας δίνουν και όχι σαν τη βάση της ενεργειακής μας πρόληψης. Άρα θα έλεγα εδώ ότι δεν μετράμε θερμίδες και εμείς όταν μετράμε θερμίδες απλώς το κάνουμε ενδεικτικά έτσι ώστε να μάθουμε περίπου πάνω κάτω που βρισκόμαστε. Σε ένα όμως πλαίσιο μιας σωστής διατροφής. Αν κάποιος θέλει να ακολουθήσει αυτό το μοντέλο των θερμιδών, 2.000 θερμίδες από
μια μπριζόλα παραδείγματος χάρη, αυγά, σαλάτα, αβοκάντο κτλ. Δεν είναι το ίδιο με 2.000 θερμίδες από πάστα και πατατάκια παραδείγματος χάρη. Οι θερμίδες είναι ένα ανθρώπινο κατασκεύασμα που μόνο δημιουργεί προβλήματα. Θέλουμε να τρώμε σωστές τροφές μέχρι να είμαστε καλά, δηλαδή να αφήσουμε το σώμα μας να επικοινωνήσει ότι φάγαμε αρκετά. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να μασάμε καλά την τροφή μας, να τρώμε σιγά, χωρίς να τρέχουμε, χωρίς στρες, να ακούμε αυτά που θα μας πει το σώμα μας και να σταματάμε όταν πρέπει. Όταν χορτάσαμε και όταν πήραμε όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε. Έτσι θα είναι αδύνατον να πάρουμε κιλά.